Ειδώνα τεριδώνα και το μυστικό της γαμήλιας τούρτας. Ζούσε κάποτε στην Ισπεπονία μια πεντάμορφη κυρία που τη λέγανε Δώνα Τεριδώνα. Η Δώνα Τεριδώνα είχε το πιο γλυκό και φωτεινό χαμόγελο του κόσμου. Όσο γλυκό και φωτεινό όμως ήταν το χαμόγελό της, τόσο μοχθηρή και ύπουλη ήταν η ψυχή της. Κάθε πρωί η Δώνα Τεριδώνα ρωτούσε τον καθρέφτη της, έναν αστραφτερό καθρέφτη με χρυσή και γυαλιστερή κορνίζα. «Καθρέφτη, καθρεφτάκι, ποια στον κόσμο αυτό έχει το πιο γλυκό χαμόγελο?» «Αναμφισβήτητα εσείς, Δώνα Τεριδώνα, και αυτό δεν το λέω για να σας κολακέψω», απαντούσε ο καθρέφτης. Μια μέρα συνέβη κάτι εντελώς αναπάντεχο. Η Δώνα Τεριδώνα ρώτησε, όπως συνήθιζε, τον πιστό της καθρέφτη. «Καθρέφτη, καθρεφτάκι, ποιο στον κόσμο αυτό έχει το χαμόγελο το πιο γλυκό?» «Το μορφότερο χαμόγελο στον κόσμο το έχει η Λουκία». «Τι έκανε, λέει?» «Λουκία? Ποια είναι αυτή η χαζολουκία?» «Δεν την ξέρεις?» «Όχι, πού να την ξέρω?» «Είναι ένα κοριτσάκι που μόλις μετακόμισε στη γειτονιά μας». Την άλλη μέρα το πρωί, η Δώνα Τεριδώνα έβαλε σε εφαρμογή το μοχθηρό της σχέδιο. Πρώτα απ' όλα έστειλε 3 γορίλες με σομπρέρο που είχε στη δούλεψή της να αρπάξουν τον οδοντίατρο της περιοχής και να τον φυλακίσουν στα υπόγεια του πύργου της. Ύστερα άνοιξε ένα ζαχαροπλαστείο στην οδό Ουράνιου Τόξου, ακριβώς απέναντι από το σπίτι που έμενε η Λουκία. Όταν το άλλο πρωί η Λουκία βγήκε στο δρόμο για να πάει στο σχολείο, είδε το ζαχαροπλαστείο με τις βιτρίνες, φύσκα από τούρτες, σοκολατάκια, πάστες και λουκουμάκια. Τα λιγουρεύτηκε και μπήκε μέσα. «Καλημέρα σας!» «Καλημέρα!» Τη γλυκοχαιρέτησε η Δώνα Τεριδώνα με ένα πλατή χαμόγελο. «Τι επιθυμείς, καλό μου κοριτσάκι?» «Αυτά εδώ, τα γλυφιτζούρια, τα μεγάλα, τα στριφογυριστά, με τα 3 χρώματα. Πόσο έχουνε?» «Δωρεάν!» «Τότε